Αν θεωρεί ότι η αντίδραση στο δεύτερο ημίχρονο ήταν θέμα χημείας της ενδεκάδας ή άλλαξε κάτι από τις οδηγίες του κατά τη διάρκεια της ανάπαυλας. No. The chemistry of the... We start already wrong. The game was won by first minute until the 95 minutes. By what we did from the first minute, even by receiving the goal, until the end of the game. Ξεκινάμε εντελώς λάθος, θέλοντας να πάμε στο δεύτερο ημίχρονο. Το παιχνίδι κερδίθηκε από τον τρόπο με τον οποίο το αντιμετωπίσαμε από το πρώτο μέχρι το τελευταίο λεπτό. Δεν θεωρώ ότι ενδιάμεσα υπήρξε κάτι άλλο. Because the game started and two teams, fresh teams, play one against the other. Also the other, which is Panathinaikos, has huge quality and came with a strategy, not to play and to provoke us and to waste time and to make us crazy and not to be able to control our game. Το παιχνίδι ξεκινάει με δύο ομάδες οι οποίες είναι As φρέσκες. we are used to do. Η κάθε μία είναι οργανωμένη με το δικό της τρόπο. Ο Παναθηναϊκός μια ομάδα με μεγάλη ποιότητα. Είχε μια δική της στρατηγική σήμερα. Να μην υπάρξει να μην υπάρξει καθαρός χρόνος παιχνιδιού και εμείς απέναντι είχαμε τον δικό μας τρόπο όπως έχουμε πάντα. By the way that we played in the first half, even if we were crazy, even if we received this goal from a set piece in second ball, we move the ball and step by step we start to show to the others that they will have to go back a lot in the second half. So the second half is a consequence at the first half. Με τον τρόπο με τον οποίο προσεγγίσαμε Of the first half. Με τον τρόπο με τον οποίο προσεγγίσαμε το παιχνίδι, παρόλο που δεχτήκαμε ένα γκολ από μια στατική φάση σε ένα σημείο στο οποίο θα μπορούσαμε να αποφύγουμε αυτή τη δεύτερη μπαλιά μέσα στην περιοχή μας, σιγά σιγά χτίζαμε ουσιαστικά τον τρόπο παιχνιδιού μας, χτίζαμε αυτό που θα έρθει στο δεύτερο ημίχρονο και ήταν αυτό που είδατε και εσείς και καταφέραμε να πάρουμε την νίκη. Επειδή έχει πει πολλές φορές ότι η νοοτροπία είναι βασικό στοιχείο της φιλοσοφίας του, σε τι επίπεδο θεωρεί ότι έχει φτάσει πλέον η ομάδα που, όπως έχει πει επίσης πολλές φορές, τώρα χτίζεται? It is not for me to say and what do you expect to say that the team is perfect, is on the half of the way of being perfect. No, football is different. Football is game after game from 3 days to other 3 days of working, of preparation, of understanding ideas, of gaining confidence and on fighting all together. So yes, we are in a period of transition, but we go from game to game. We overpassed the first period of our start, and we can see that the team has a different approach, has an identity in this moment, even if in games not all the time play fantastic, but shows personality and shows a clear way of playing in both situations, general situations, with the ball and without the ball. Δεν μπορώ να πω τη δεδομένη στιγμή σε καμία περίπτωση ότι είμαστε τέλειοι. Όπως είπαμε, είμαστε σε μια μεταβατική περίοδο και το μόνο που μπορούμε να κάνουμε είναι να πηγαίνουμε παιχνίδι με παιχνίδι. Νομίζω ότι αυτό μας σωθεί και μας δίνει αυτή την καλή περίοδο την οποία βρισκόμαστε αυτή τη στιγμή. Περάσαμε ένα δύσκολο διάστημα στην αρχή της σεζόν, στο οποίο προσπαθούσαμε να βρούμε γενικότερα την ισορροπία μας, προσπαθούσαμε να βρούμε τα πατήματά μας. Νομίζω ότι την δεδομένη στιγμή είμαστε σε ένα πολύ καλύτερο σημείο. Η ομάδα έχει μια διαφορετική δυναμική και είμαστε σε αυτή τη μεταβατική περίοδο στην οποία προσπαθούμε να εκμεταλλευτούμε αυτή την κατάσταση στην οποία βρισκόμαστε. A team like us that hopes and has hopes and dreams to win titles but not having too many is growing by this situation, gaining confidence game after game, understanding and starting to feel the confidence, first of all individual and after by all the group. And like this we can arrive where we want and fighting, and this kind of games help us to understand that the team can achieve important results. It is also the aspect that we have to manage and to know how to play every 3 days by winning. Μια ομάδα σαν εμάς η οποία θέλει να κερδίζει τίτλους και έχει αυτή τη φιλοδοξία και αυτές τις ελπίδες, που παρόλα αυτά δεν έχει στη συλλογή της πάρα πολλές, χρειάζεται αυτή την κατάσταση του να
Υπάρχουν οι νίκες που θα δίνουν αυτή την ψυχολογία κάθε 3 μέρες. Η ομάδα αυτή θα πρέπει να εκπαιδευτεί και να μάθει στο να παίζει κάθε 3 μέρες. Όχι μόνο αυτό, αλλά να κερδίζει παράλληλα. Νομίζω ότι βρισκόμαστε σε αυτό το σημείο, σε αυτό το μεταβατικό στάδιο, στο οποίο είναι πάρα πολύ σημαντικές τέτοιου είδες νίκες σαν τη σημερινή, για να μπορέσουμε να χτίσουμε αυτό που πραγματικά θέλουμε. Αν θέλει να σχολιάσει το επίπεδο ετοιμότητας του Τσόλακ, δεδομένου ότι ήταν η πρώτη φορά που ήταν βασικός, και τη γρήγορη προσαρμογή του Σάστρε. Antonio is a functional player for our team. I am satisfied about his performance. He fights, he understands what we want. It's not easy for him to come after a different season in Sweden without preparation and to come to play under pressure because also of the previous period. But really, he is a player in which the group can count and be a good option for us for this hard period that we have. Ο Αντώνιο είναι ένας ποδοσφαιριστής ο οποίος είναι πολύ χρήσιμος για την λειτουργία της ομάδας, ένας ποδοσφαιριστής ο οποίος δουλεύει πάρα πολύ μέσα στο γήπεδο, είναι ένας ποδοσφαιριστής ο οποίος μπορεί να δώσει λύσεις και μέσα στο group. Είναι ένας ποδοσφαιριστής που μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε γενικότερα. Χρειάζεται λίγο παραπάνω χρόνο, με την έννοια ότι είχε μια τελείως διαφορετική σεζόν στη Σουηδία με την ομάδα του και ήρθε σε ένα περιβάλλον το οποίο είναι μεν γνώριμο, αλλά παρόλα αυτά υπάρχει ένας υψηλός βαθμός πίεσης, ο οποίος συνδέεται με την προηγούμενη θητεία του. Παρόλα αυτά είμαστε απόλυτα ικανοποιημένοι για την παρουσία του μέχρι σήμερα. In a game and the result are done by more ways. One is to have the possibility to play very nice, very easy, to find the line of passes easy, to find the space easy or to open easy the spaces. Other, when you face teams that have good spirit, good mentality, because Panathinaikos, in my opinion, the strongest point that they has is this spirit fighter, fight and intensity in runnings, not being easy to overpass them. And in these situations, you need to fight and to enter in fight, to fight for every ball, for second balls, to react, and step by step to provoke them to lose their energies. And Antonio helped us a lot in these first 60 minutes, easing somehow the game for the others that entered and for Chubi. Είναι πάρα πολλοί τρόποι στους οποίους μπορείς να διασπάσεις μια αντίπαλη άμυνα. Υπάρχουν καταστάσεις στις οποίες θα μπορείς να βρεις τον κενό χώρο και να το εκμεταλλευτείς. Υπάρχουν στιγμές απέναντι σε ομάδες στις οποίες δεν θα υπάρχει τόσος πολύς χώρος και θα πρέπει να το δημιουργείς συνεχώς παλεύοντας. Ένα τέτοιο παιχνίδι ήταν σήμερα αυτό του Τσόλακ απέναντι σε μια ομάδα όπως ο Παναθηναϊκός, ο οποίος το δυνατότερο του στοιχείο είναι η ένταση η οποία βγάζει στο παιχνίδι και πραγματικά το πνεύμα της μάχης το οποίο έχουν κατά τη διάρκεια του παιχνιδιού. Νομίζω πως έκανε λίγο πιο εύκολη τη δουλειά του Τσούμπα, ο οποίος μπήκε μετά το 60 λεπτό μέσα στο παιχνίδι. And about Sastre? About Sastre, what to tell you? He is a player that enters very well, has entered very well. He has the knowledge of playing football that is functional with what we want. We are very satisfied, but we have to be balanced and not to put pressure on the guy because we need a lot we have a lot of games in front of us and we need all. I am satisfied about Lira. I am satisfied about the reaction and the behavior of Lucas that was one of the most used player in the first part for different reasons. And he entered in previous game as a winger. He took a penalty. And he is there. This is for me the most important aspect, that the group start to improve from these psychological aspects and from this mentality. We are not ready. We have a lot to work inside of the group about these egos, about some situations that we have to be more balanced. We have to understand very well that just a strong, united group can have results. So in this we have to work. Για τον Σάστρε τι να πω, είναι ένας ποδοσφαιριστής ο οποίος είναι χρήσιμος για την ομάδα, ο τρόπος παιχνιδιού του είναι αυτός που μας εξυπηρετεί και μας βοηθάει πολύ, η προσαρμογή του είναι πάρα πολύ καλή. Παρ' όλα αυτά θα πρέπει να κρατήσουμε την ισορροπία την οποία θα πρέπει να έχουμε, να μην φορτώνουμε τους ποδοσφαιριστές με
παραπάνω πίεση. Είμαι ικανοποιημένος και από τον Λίρατζ για την παρουσία του μέχρι στιγμής. Είμαι ικανοποιημένος από την παρουσία του Λούκας, έναν ποδοσφαιριστή του Τέιλορ, ο οποίος είναι ένας ποδοσφαιριστής ο οποίος έχουμε χρησιμοποιήσει νομίζω στο πρώτο κομμάτι της σεζόν από τους πιο πολύ χρησιμοποιημένους, ο οποίος αποδέχθηκε τον ρόλο του να παίξει το προηγούμενο παιχνίδι σε μια διαφορετική θέση, κέρδισε ένα πέναλτι. Νομίζω ότι αυτές είναι καταστάσεις οι οποίες ενισχύουν την δυναμική του γκρουπ. Αυτό είναι που με ικανοποιεί περισσότερο, η ενότητα την οποία χρειάζεται να έχουμε την δεδομένη στιγμή. Παρ' όλα αυτά, δεν μπορούμε να πούμε σε καμία περίπτωση πως είμαστε τέλειοι ή ότι έχουμε δουλέψει απόλυτα σε αυτό που θέλουμε. Είμαστε πολύ μακριά από αυτό που πραγματικά θέλουμε να είμαστε. Πρέπει να δουλέψουμε με κάποιους εγωισμούς τους οποίους υπάρχουν, κάποιες καταστάσεις οι οποίες είναι εσωτερικές. Νομίζω όμως ότι είμαστε σε ένα πολύ καλό δρόμο όσον αφορά αυτό το κομμάτι. Και τελευταία ερώτηση, ένα σχόλιο για τον αγώνα που έρχεται μέσα στην εβδομάδα για το κύπελο με την ΑΕΚ. Yeah, it will be a very tough game. AEK has a very good group of players. It's a team with personality. Then it will be a hard game, but also us we are prepared and we are going there to win the game. Η ΑΕΚ Fighting and knowing that we have to fight a lot, facing a very good team. Θα είναι ένα πολύ δύσκολο παιχνίδι. Θα αντιμετωπίσουμε μια ομάδα με πάρα πολύ καλό σύνολο ποδοσφαιριστών, μια ομάδα με προσωπικότητα. Ξέρουμε τις δυσκολίες του παιχνιδιού απέναντι σε έναν καλό αντίπαλο, αλλά θα πάμε για να κερδίσουμε.